Βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο σύγχρονα κτίρια της Αθήνας και συγκεκριμένα στον πύργο του Πειραιά, τον ουρανοξύστη. Έχουμε έρθει σε ένα σύγχρονο χώρο όπου θα συντηρήσουμε τον κλιματισμό. Ελάτε να σας πάρω μαζί μας στη συντήρηση. Βρισκόμαστε πλέον στο χώρο που σας είπαμε, που ήρθαμε να κάνουμε τη συντήρηση. Βέβαια, λείπουν οι ασκούμενοι σήμερα, γιατί ο χώρος, επειδή έχει αυτή την ιδιαιτερότητα, ήρθαμε μια μέρα που είναι κλειστός. Όπως βλέπετε, αυτός είναι εδώ ο χώρος. Είναι στο κέντρο του Πειραιά. Έχουμε θέα το λιμάνι μπροστά. Εδώ έχουμε κασέτες. Είναι αυτός εδώ πέρα. Υπάρχει μια δυσκολία. Θα πρέπει να αφαιρεθεί αυτό το μεταλλικό πλαίσιο για να μπορούμε να ανοίξουμε την κασέτα και να προχωρήσουμε στη σωστή συντήρηση του μηχανήματος. Φτάσαμε επιτέλους στην κασέτα. Αφαιρούμε μάσκα φίλτρο, το στεφάνι που έχει γύρω-γύρω, θα αφαιρέσουμε τη φτερωτή και συνέχεια την παγολεκάνη έτσι ώστε να καθαριστεί το στοιχείο περιμετρικά σωστά. Αφαιρέσαμε τα τμήματα της κασέτας και πάμε να τα καθαρίσουμε και να τα απολυμάνουμε. Πάμε να συντηρήσουμε την εσωτερική μονάδα. Στη συνέχεια θα ξεπλύνουμε την εσωτερική μονάδα με το ειδικό πιεστικό για να φύγει το φάρμακο που έχουμε ρίξει, το οποίο ταυτόχρονα κάνει και απολύμανση. Και είμαστε έτοιμοι για επανατοποθέτηση. Η συντήρηση έχει ολοκληρωθεί, πάμε να κουμπώσουμε τα μέρη. Ο καθαρισμός ολοκληρώνεται με το πλύσιμο της εξωτερικής μονάδας. Μετά από κάθε εργασία που κάνουμε στο χώρο σας, πάντα κάνουμε αποκατάσταση.